Δεν ξέρω. Ήθελα να σου πω κάτι. Ναι. Αναγκαστικά με ήθελε... Η εταιρεία που είμαι στα νύχια μου ζήτησε σήμερα το απόγευμα να φύγω. Ναι, η εταιρεία νυχιών που είναι είπε ότι σήμερα σε λίγο πρέπει να φύγω από εδώ. Γενικά, από αυτή τη γειτονιά. Γενικά από αυτή την πόλη. Γιατί? Για ένα πράγμα. Όχι, είναι η ώρα, πρέπει να πάω να ετοιμαστώ. Γεια, Λάνα. Oh my God, πρέπει να πάω εδώ πέρα γρήγορα. Τι? Τι ώρα θα φύγεις? Τώρα. Θα μου λείψεις. Και εμένα, αλλά θα γυρίσω, στο υπόσχομαι. Είχαμε πολύ καιρό να συναντηθούμε και τώρα... Αχ, το σχολείο μας. Φεύγω, γεια σου. Θες να έρθεις μαζί μου? Ναι. Είναι μια φωτογράφηση. Μόνο για τη φωτογράφηση. Ναι. Θα πας? Ναι. Ναι. Ωραία, πάμε να ετοιμαστούμε. Πάμε. Πάμε. Φτάσαμε. Τέλεια. Έλα να δεις που είναι η φωτογράφηση. Λοιπόν, έρχομαι... Πού είσαι? Εδώ, έλα. Έχουμε αρκετές φωτογραφίσεις. Αρχίζουμε με μια εδώ. Πού είσαι? Έξω. Είδες. Αρχίζουμε με μια εδώ. Πόζα. Ωραία, τελείωσε η πρώτη. Πάμε και στην δεύτερη. Πόζα. Ωραία. Και τώρα πρέπει να κάνουμε και πασαρέλα. Αυτό ήταν μόνο μια πρόβα. Τώρα πάμε μπροστά σε όλον τον κόσμο. Έλα να σου δείξω. Ξέρω. Έλα πάνε πρώτα.
Ωραία. Σήμερα θα βγουν και οι νικητές. Περίμενε, έλα μαζί μου να τους δούμε. Εδώ. Λοιπόν, θα τους δω εγώ, εντάξει. Λοιπόν,